Καλησπέρα. Καλησπέρα, αδερφέ Δάκη. Ναι. Και αδερφέ Άκη. Καλησπέρα, καλησπέρα. Γιώργης από Άνω Λιώσα. Καλώς στην οικογένεια. Γεια σου, Γιώργα. Ολυμπιακός. Ναι. Στεναχωρημένος. Καθόλου εγώ. Εγώ αδερφέ είμαι. Ναι. Και πικραμένος πάνω απ' όλα. Γεια σου Γιάννα ρε. Ναι. Γιατί? Γιατί η ομάδα έδειξε ότι μπορούσε. Αφού δεν πήγε η πόρνη, τι να κάνουμε τώρα. Με τις πόρνες δεν τα βγάζεις πέρα. Με τις πόρνες δεν τα βγάζεις. Ακόμα και η μπορούσε, αλλά δεν ξέρεις, δεν τα πας καλά, έχει άλλα χνότα αυτή, δεν τα βρίσκεις. Πού θα τα βρεις, με τις ομάδες ή με την μπάλα? Έχεις δίκιο. Αλλά να σου πω κάτι, αδερφέ. Εγώ στεναχωρήθηκα γιατί η ομάδα μπορούσε, αλλά κάποια άτομα, κάποιοι παίχτες της ομάδας πιστεύω ότι έπρεπε να έχουν φύγει από το 4ο, 20ο, μη σου πω. Π.χ. ο κύριος Βανιάτης, Ναι. ο άνθρωπος εντάξει προσπαθεί, έχει πάθος, αλλά σήμερα ήταν εκνευρισμένος από το πρώτο λεπτό πιστεύω. Τον αναδίκησε και διαιτητής και εκεί... Μετά τον πέναλτι που δεν έδωσε, παιδιά, ξέχασα να πω ότι ο Ολυμπιακός έκανε κανένα δεκάλεπτο να συνέλθει από τον εκνευρισμό που υπήρχε. Δηλαδή περνάει, κατάλαβες τι έγινε. Εδώ έκανε αλλαγή το παλικάρι με την κοτσίδα, δεν θυμάμαι τώρα, το όνομά του, Το Τερμάτ. Μπράβο, μέσα είσαι. Λοιπόν, και είδες ότι πήρε την μπάλα στην αρχή, έκανε μια-δυο καλές πάσες και μετά τον πήρε η μπάλα που λένε, Είδες εκεί στο κόρνερ που στο φλάγιο που την έβγαλε μόνος του, που τη χτύπησε ο στήθος. Εντάξει, τι έγινε, τι. Δηλαδή τι. Δεν σ' άρεσε. Εγώ να ξέρεις ότι... Εντάξει, έλα σου πω, δεν σε βλέπω και πολύ στεναχωρημένο. Καλά σε βλέπω. Ψύχρεμα το Εντάξει, δεν με βλέπεις και πολύ, γιατί βασικά δεν με βλέπεις, έτσι. Όχι, ψύχρεμα. Για κρατουλάδι έχω βγει κάτι κρασάκια εδώ πέρα. Αυτό πήγα να πω και μου λέει μην του το πεις ο Άκης. Όχι, πρέπει να το πει μόνο. Κοκκινέρι δεν ήτανε. Να ξέρεις, εγώ χάρηκα που είδα την ομάδα να παίζει. Ναι, αλλά κάτι λέει. Στο τέλος όμως μας τα κάνανε μουσχεμα. Εντάξει. Με 1 κιλό ακόμα είσαι μια χαρά. Βγες και να στην υγεία. Δίκιο έχεις, Πιάσε ένα κατρούτσο. Να σε καλά, ρε φίλε. Και τέλος, πάσα για ύπνο. Και ελπίζουμε να έχεις και καλό μεζέ. Τι μεζέ, άμα έχει και μεζέ. Ωραία, γιατί, να κλεντάει ο κόσμος. Δεν είναι τίποτα. Καλησπέρα. Μ' ακούτε? Έλα, φίλε. Έλα. Ακούμε. Έλα, δραστήριε, έλα. Τι παιχνίδι είχαμε σήμερα, εγώ είμαι εθνικός. Το καπηλιό, Ο Πατρινός. Πώς? Πατρινός είσαι. Σήμερα ο Μίτσελ δεν μπορεί να παίζει έτσι. Καλό βράδυ. Εγώ κύριε, κάτσε να μιλήσουμε. Όχι, άσε, τι. Τι έγινε, να μιλήσα. Εκεί πήρε. Μεγάλη προπονητάρα. Έτσι μιλάει ο άνθρωπος. Ο Μίτσελ είναι ένας προπονητής, έχουμε από ομάδα, έχουμε προπονητή, έχουμε παίκτες. Ωραία, κάτσε να μου μεταφράζουν. Τι είπε ο κύριος. Θέλουμε το Τωροσίδη πίσω. Τι λέει. Ο Τωροσίδης. Χαφ πίσω, θέλουμε το Τωροσίδη. Εγώ νομίζω σήμερα είναι ο Καϊτατζής. Ρε αδερφέ. Το άσχημο ήταν ότι δεν είχαμε καμιά ρέγκα. Και τα είχαμε σε ροσφύρι. Δηλαδή... Έχουμε τα πάντα, έχουμε πατήσαμε το μούστο. Τι θα γίνει. Τι να γίνει, λέει, έπρεπε. Τη γυναίκα που να χωρίσω εγώ για το Ολυμπιακό. Ολυμπιακός, ναι. Μπορείς να μου φέρεις ένα πεκρί μεζέ, σε παρακαλώ. Κόβει σε ένα χωριό, έμεσα ένα χωριό στα γεννητά. Έχω κάτι πάω και εδώ με δουλεύουν και με παίζουν. Εγώ είμαι Ολυμπιακάρα και το Καρασκάκι και τα πάντα όλα. Και εμείς από τότε είμαστε να σκάσουμε. Γιατί δεν τα κάνουμε, πες μου. Ό,τι άλλο πιες από μένα. Και εμείς είμαστε να σκάσουμε, αφού μετά θα πάμε και 10 κιλά κρασί μπορεί να πιούμε. Τι. Καλό βράδυ, φίλε. Άστο τώρα, μόνο τώρα. Μπλέξαμε με τον Πεκρή Μεζέ, που λέει και το κουμπαράκι μου. Καλησπέρα. Με την παραγγελιά. Ναι, τι παραγγελιά το λέω. Γράψε και μια φέτα. Γράψε μια φέτα. Στη Λαδόκολα.
Γράψε ρε, δεν έχεις κάτι παίκτες. Δεν έχω. Όχι, παραγγελίες. Τι είναι παραγγελίες. Εδώ δεν είχε παραγγείλει ένας κάτι Εδώ μόνο παίκτες. παίκτες θα έχει. Έλα μου, ωραία. Άστο, μόνο παίκτες. Δεν πάω να γράψω σαλίνο και μετά φέτα. Βάλε Τι μου, γίνεται εκεί. Καλησπέρα. βάλε ένα καλαμαράκι. ρε. Μια καλαμαράκια παραγγείλουμε. Κάτσε ρε και το μετά. Καλαμαράκι day. DJ. Καλαμαράκι day, τι DJ είναι. Τα χιονίσεις στα πάρτι και στις διασκεδάσεις. DJ λέει, άκου τι Εμπρός. ότι έστω. Εντάξει, λέει. Το Μοράλες. Έλα ρε μαντάρα! Πάμε. Εμπρός. Τι γίνεται, Ναι, τι τραβάμε σήμερα. δώσε με τον Άγγελο. Πού μου είσαι τώρα. Ποιος είναι. Δεν ξέρω, το φίλο σου. Δώσε λίγο, δώσε λίγο. Πάρε, σε ένα. Λέεις, πάσα όλα. Όχι, σε άθελη. Τι ώρα κλείνει. Βγάλε τις καρδέρινες από τη Τι ώρα μέση. κλείνει τα Πού μαγαζιά. είμαι, ακούω εμένα. Καλησπέρα, έλα, άστο να φύγε. Δεν γίνεται, ρε Τάκη. Τι να κάνουμε τώρα, μετά με το κάθε Δεν σουρωμένο. ακούω, εγώ δεν χαρακτηρίζεις. Εντάξει, δηλαδή μπορεί Τι θες να κάνω ρε εκεί. να έχει κάτι. Γεια χαρά. Εμπρός. Καλησπέρα αδέρφια και πάλι. Γεια σου, αγόρι. Είπε. Γιώργης είμαι από Λιώσα, είχα πάρει και πιο πριν. Τι γίνεται, συναγωνίζεστε σήμερα, τι έχετε πάθει ρε. Το Αδερφέ, ούζο με το Είναι αυτά με τα ούζο με το καπηλιά. ουίσκι. πήγα να σου πω Εσείς. ένα πράγμα. Άκουσα και τους άλλους που πήρανε, ήταν λίγο πιο χάλια από μένα. Εντάξει, μωρέ, στεναχωρηθήκανε μάλλον λίγο παραπάνω. Ήταν και μια πονεμένη σήμερα στην παρέα. Τι είσαι άνθρωπος. Αγόρι μου, αγόρι μου. Εγώ πήρα να πω Ναι. ότι εντάξει παίρνουν τώρα οι φιλάθλοι του Παναθηναϊκού και λένε τα δικά τους, παιδιά είναι κι αυτά, Τι να κάνεις. Εκτός από δύο Κάτι λεφτά, που είναι που καθαρά. ήταν Σοφία, αν ήταν για χάλια. Εμείς πρέπει να είμαστε λίγο πιο επιδικείς σε αυτά τα παιδιά, πιστεύω. Ναι, είμαστε, γιατί μια χαρά δεν Έτσι, μπράβο, μιλάμε. έτσι, μ' αρέσει. Όχι, ρε. Εντάξει, φίλε μου. Λοιπόν, αδερφέ, αυτό ήθελα να πω. Εντάξει, Να βγάλω Ολυμπιακάρα, Γεια σου, ρε παιδιά. Καλό βράδυ. Γεια σου, ρε παιδιά. Ειρήνη, άκου. κάτσε από κάτω στην Ειρήνη. Ειρήνη, ούτε να τε... Θέλω να πω Δύο στο- δευτερόλεπτα. θέλω να πω στο λόγο στο καπηλιό. Ειρήνη, το νου σου. Ναι. Και πάρε το νου σου τώρα. Λέγε, πάρε το... Κατάλαβες για ποιον Να πω, νου να σου λέω. μιλήσεις στον άλλο στο καπηλιό. Κατάλαβες, Ειρήνη, το νου Εσύ, σου. άκου να πει, να μιλήσεις στα άλλα καπηλιά. Πες τα παιδιά. Το παιδί το προηγούμενο να παίρνετε παράδειγμα. Μην γίνεστε τόσο χάλια. Να τις καταλαβαίνουμε κι εμείς. Είδατε τι ωραία και αντίληψη είχε και τα ποτάκια τι είχε βγει και κεφάτος ήταν. Όλα. Μη σας παίρνει από κάτω. Και να τρώτε και κάτι. Τάκη, χρόνια πολλά, Χριστός. Χρόνια πολλά. Χριστί. Και του χρόνου πρωτάθλημα. Εννοείται. Ωραία. Εννοείται αυτά, Τάκη. Εννοείται. Γαμώ το σπίτι μου. Όπα, άστο το όχι ρε παιδί μου. Πρέπει να μου έχεις πει ρε φίλε. Χω. Κάτσε λίγο. Έχεις μπερδέψει το δικέφαλο με το κατακέφαλο. Το δικέφαλο, το μεγάλο μεγάλο. Πάρε και το πουτσοκέφαλο. Ονομάζομαι Νίκος, από Νίκο. Βουλιαγμένη τηλεφωνώ. Από Βουλιάγμε, έλα Νίκο λέγε. Καταρχάς είμαι Ολυμπιακός Ναι. στο ποδόσφαιρο και Παναθηναϊκός στο μπάσκετ. Άντε γεια! Με ανώμαλους δεν να σε φτιάξω Έλα τώρα ρε. πάλι. Να σε φτιάξω. Άντε να μαζεύουμε τα Να σε κλειδιά. φτιάξω ρε. Ελάτε Εδώ, στο ρε. συνεργείο. Να μαζέψουμε. Κάτσε Να το. το- Περίμενε. Ω, τα Κοίτα παπί. πώς τον έχω κάνει Αυτά. 18 Αυτά. ολόκληρα χρόνια. Κοίτα. Σουρωτήρι! Σουρωτήρι στον έχω κάνει. Σουρωτήρι ο θρύλος. Κοιτάξτε εδώ τον κόλλο σας. Για περίμενε εδώ. Έτσι τον έχω κάνει, φιλαράκο. Σουρωτήρης τον έχω κάνει, ρε. Ο Ιερώνυμος ονομάζομαι από Εγάλεο. Ιερώνυμος από Εγάλεο. Ναι, σ' ακούμε, Ιερώνυμα. Ιερώνυμος από Εγάλεο. Πάρε και το πατρόνιμο. Ναι, γεια σας. Γεια, φίλε. Θέλω μια περούκα να βρω, όπως σκουτάκι. Μπορώ να βρω. Ωραία. Θέλεις καμιά τσάπου να την βάλεις στον πάτο σου. Πάρε την περούκα, πάρε και το ματζαφλάρι. Να το έχεις για πίπα. Περούκα με πίπα. Καλησπέρα. Καλησπέρα Τάκη. Γεια χαρά. Ολυμπιακός από Γλυφάδα. Γεια σου φίλε. Όνομα. Πίπης. Πώς? Σπύρος. Σπύρος από Άντε γεια. Πίπης πίπα. Γαμώ τον Ερντογάν.